σκληρή και εξειδικευμένη εκπαίδευσή τους και το ανυπέρβλητο θάρρος τους είναι ικανοί να φέρουν σε πέρας οποιαδήποτε αποστολή, σε ειρήνη και πόλεμο, ενεργώντας από τη θάλασσα, τη ξηρά και τον αέρα στις πιο αντίξωες καιρικές συνθήκες. Θερμό το χειροκρότημα του κόσμου στις ειδικές δυνάμεις, και στα πλάνα μας διέρχεται από τους επισήμους το 505 τάγμα πεζοναυτών, ενώ ακόμα βλέπουμε τη Δευτέρα Μάλ. Και τώρα, όπως σας είπαμε, η ταξιαρχία πεζοναυτών. Οι πεζοναύτες, μέσα από τη σκληρή εκπαίδευση, τη σιδηρά πειθαρχία και την τρομερή ισχύ πυρός που διαθέτουν, δικαίως έχουν χαρακτηριστεί ως η αιχμή του δώρατος των στρατιωτικών χερσαίων δυνάμεων. Δεν έχουμε παρά να τους θαυμάσουμε, όπως γλαφυρά κάποιοι αναφέρουν, οι πεζοναύτες μας αποτελούν τη δαμόκλειο σπάθη που αιωρείται πάνω από το κεφάλι οποιουδήποτε επιβουλεύεται την εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας μας στον νησιωτικό χώρο του Αιγαίου. Πλάνα από την εξέδρα των επισήμων. Σε άψογο σχηματισμό και με υπερηφάνεια που πηγάζει από την ένδοξη ναυτική ιστορία του έθνους μας, παρελάβνει τώρα το πολεμικό μας ναυτικό. Βλέπετε εδώ την μπάντα του πολεμικού ναυτικού. Το πολεμικό ναυτικό σήμερα, εξοπλισμένο με τις πλέον σύγχρονες μονάδες, συνεχίζει τη μακραίωνη παράδοσή του και όπως ποτέ δεν δίστασε, έτσι και δεν θα διστάσει αν το απαιτήσουν οι περιστάσεις, να ακολουθήσει τη ρότα των Σαλαμινομάχων με τις τριλικές τριήρεις τους, των Βυζαντινών δρομόνων με το υγρό πυρ, των παράτολμων μπουρλοτιέριδων του 21 και της Αδάμας της Ορμής, του θωρηκτού Αβέροφ που βλέπουμε τώρα στα πλάνα μας, που στους Βαλκανικούς πολέμους διέπρεψε, και βεβαίως του ακατάβλητου πνεύματος του αντιτροπηλικού Αδριάς κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βλέπετε πάντα τη μουσική του πολεμικού ναυτικού, η οποία συγκροτήθηκε για πρώτη φορά το 1890. Στα 124 χρόνια παρουσίας της, έχει να επιδείξει πλούσιο έργο σε κοινωνικό και πολιτιστικό επίπεδο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, συμμετέχοντας ακόμα και σε διεθνή φεστιβάλ στρατιωτικών μουσικών. Τη μουσική ακολουθεί η θρυλική σημαία του πολεμικού ναυτικού με σημεοφόρο τον αρχηγό της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων. Η σημαία του πολεμικού ναυτικού είναι η μόνη που δεν έχει υποσταλεί ποτέ, λόγω του ότι κανένα πολεμικό μας πλοίο δεν έχει παραδοθεί ποτέ, ακολουθώντας το ρητό «Ελευθερία ή θάνατος», οι συλλαβές του οποίου αντιστοιχούν στις 9 οριζόντιες, εναλλασσόμενες λευκές και κιανές λωρίδες της σημαίας μας. Οι ναυτικοί μας δόκιμοι αποτελούν τη νέα γενιά της μεγάλης ναυτικής μας οικογένειας και παρελάβουν πλέον σε μεικτά τμήματα ανδρών και γυναικών. Με την υψηλή επιστημονική, τεχνολογική και ναυτική εκπαίδευση που παρέχει η πανεπιστημιακού επίπεδου Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, εξασφαλίζει στους αυριανούς αξιωματικούς την ικανότητα να υπερασπίζονται τα θαλάσσια σύνορά μας, χρησιμοποιώντας κατά το πλέον αποτελεσματικό τρόπο τα υψηλής τεχνολογίας μέσα των πλοίων και των ελικοπτέρων.
παρακολουθούμε πάντα τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Υπόκληση και πάλι από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, που φαίνεται ικανοποιημένος από την πορεία της παρέλασης. Και στο βάθος βλέπετε τα μεικτά τμήματα ανδρών και γυναικών της Σχολής Μονίμων Υπαξιωματικών του πολεμικού μας ναυτικού. Οι μόνιμοι υπαξιωματικοί αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του πολεμικού μας ναυτικού και συμβάλλουν δυναμικά στην επαύξηση της αποτελεσματικότητας των πλοίων του στόλου μας. Η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών Ναυτικού ανήκει στην ανώτερη βαθμίδα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και δίνει τη δυνατότητα στους νέους και τις νέες για επαγγελματική σταδιοδρομία, προσφέροντας υψηλού επίπεδου τεχνική κατάρτιση. Ακόμα βέβαια παρακολουθούμε τους ναυτικούς δόκιμους και ακολουθούν οι μόνιμοι υπαξιωματικοί που, όπως είπαμε, αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του πολεμικού μας ναυτικού. Τώρα βλέπουμε τους μόνιμους υπαξιωματικούς. Όπως είπαμε, θα αναβαθμιστούν όλες οι σχολές υπαξιωματικών σύμφωνα με πληροφορίες σε επίπεδο αντίστοιχο των ΤΕΗ και θα παρέχουν πλέον τριετή φοιτηση. Μία από τις πιο εντυπωσιακές στιγμές της παρέλασης, καθώς παρελάβουν μπροστά από την πολιτική και τη στρατιωτική ηγεσία ο ουλαμός της διοίκησης υποβρυχίων καταστροφών. Οι γνωστοί σε όλους μας βάτραχάνθρωποι. Αποτελούν εξαιρετικά επίλεκτο και εκπαιδευμένο τμήμα των ενόπλων μας δυνάμεων. Είναι έτοιμοι να ανταποκριθούν οποιαδήποτε στιγμή στο κάλεσμα της πατρίδας και να αναλάβουν με επιτυχία τις πιο παράτολμες αποστολές. Θερμό χειροκρότημα, καθώς δικαίως τους αποκαλούν η σιδερένια γροθιά του πολεμικού ναυτικού μας, που θα προκαλέσει θανάσιμο πλήγμα στον αντίπαλο. Το πολεμικό ναυτικό με τις σύγχρονες μονάδες του και την υψηλή ετοιμότητα, ενώ να κάνω μια διακοπή, καθώς ξαναβλέπουμε F-16, είναι η δεύτερη διέλευση των αεροσκαφών. Το πολεμικό ναυτικό, κυρίες και κύριοι, αποτελεί ισχυρή δύναμη επιτροπής και εγγυάται την ελευθερία και την ανεξαρτησία του έθνους.